Δεν υπάρχει προστασία αυτού του παιδιού, ακόμα και από τις αρχές. Το παιδί ήταν συνεχώς στη γαδά. Εμπιστεύομαι ένα άτομο το οποίο με κακοποιεί και πρέπει να μιλήσω σε ένα άλλο άτομο που επίσης εμπιστεύομαι. Σε αυτή την υπόθεση έχουν πάει σχεδόν όλα λάθος. Στις περισσότερες των περιπτώσεων, τα παιδιά αυτά κουβαλάνε ένα τραύμα. Αυτό καταρχάς είναι ένα επιχείρημα που χρησιμοποίησαν και οι ίδιοι οι παιδοβιαστές. Κανένας δεν ασχολήθηκε με τα θύματα. Το βάρος έπεφτε στη γυναίκα ότι δεν μπόρεσε να κρατήσει το σπίτι της. Υπάρχουν κοινά, αλλά στα social media τι ακριβώς είναι αυτό που απασχολεί? Ματθαία, καλησπέρα. Στην Ελλάδα λέμε συχνά το παιδί είναι δικό μου, όπως θέλω το μεγαλώνω. Όμως το διεθνές δίκαιο λέει κάτι τελείως διαφορετικό. Λέει ότι το παιδί είναι αυτόνομο υποκείμενο δικαιωμάτων. Τελικά πού τελειώνει η γονεϊκή εξουσία και πού αρχίζει η κακοποίηση, η παραμέληση του παιδιού? Σε αυτό που προείπες, ουσιαστικά αναφέρεσαι στα δικαιώματα του παιδιού, όπως αυτά έχουν καταγραφεί στη Σύμβαση για τα Δικαιώματά του. Αυτό που πολλές φορές οι γονείς μπερδεύουν είναι ότι θεωρούν ότι έχουν εξουσία απέναντι στο παιδί, το παιδί ότι είναι κτήμα τους. Ωστόσο, αυτό δεν συμβαίνει. Έχουν την ευθύνη της φροντίδας του. Η κακοποίηση στην οποία αναφερόμαστε πολλές φορές που αφορά τα παιδιά σχετίζεται με όλες τις μορφές της και όχι μόνο με τη σωματική που πολλές φορές είναι και αυτή που διαπιστώνεται με το μάτι. Μας ενδιαφέρουν τα παιδιά να έχουν σωστή ανάπτυξη, να έχουν σωστή φροντίδα και να μην ζουν σε ένα καθεστώς ψυχολογικής πίεσης και φόβου. Όπως είπες πριν λίγο, ότι συχνά αναγνωρίζουμε την κακοποίηση ως την σωματική βία. Ξέρουμε όμως ότι υπάρχουν και άλλες αόρατες μορφές κακοποίησης. Μπορείς να μας μιλήσεις λίγο για αυτές? Οι περιπτώσεις που συνήθως φτάνουν σε εμάς, στις κοινωνικές υπηρεσίες, δηλαδή οι επαγγελματίες που εργαζόμαστε στο πεδίο, συναντάμε πολλές φορές παιδιά τα οποία δεν έχουν εμφανή χτυπήματα, όπως προανέφερα. Συναντάμε παιδιά τα οποία είναι αρκετά κλειστά στον εαυτό τους. Αντιμετωπίζουμε δυσκολία να έρθουμε κοντά με αυτά τα παιδιά και να τα προσεγγίσετε, ναι. Ακριβώς, να τα προσεγγίσουμε και σίγουρα στην πρώτη επαφή και στην πρώτη συνάντηση αυτό είναι εξαιρετικά δύσκολο. Επειδή τις περισσότερες φορές αυτό γίνεται και παρουσία του γονέα. Του γονέα είναι ακόμα πιο φοβισμένα, οπότε δεν μπορούν να ανοιχτούν. Δηλαδή, έχουμε τύχει πάρα πολλές φορές περιπτώσεις που μιλάμε με το παιδί και το παιδί έχει βληματική επαφή με τον γονέα για να απαντήσει. Ξέρει τι θα πει και τι όχι. Έτσι. Ακριβώς. Εκεί βλέπουμε δηλαδή αμέσως ένα παιδί το οποίο είναι τόσο κλειστό και προφανώς κάποιος λόγος υπάρχει, κάποια πίεση υπάρχει. Δεν είναι απαραίτητο ότι αυτή η πίεση ασκείται από το γονέα, αλλά σίγουρα ένα παιδί το οποίο δεν νιώθει άνετα να μιλήσει για το οτιδήποτε. Και αυτός είναι ο κανόνας, δεν είναι η εξαίρεση. Άρα είναι πολύ πιο σπάνιο να συναντήσουμε παιδιά τα οποία έχουν εμφανή σημάδια κακοποίηση, σωματική βία. Όλες οι υπόλοιπες μορφές είναι αυτές που λέμε ότι είναι αόρατες. Πολλά παιδιά μεγαλώνουν σε συνεχή ένταση μεταξύ των γονιών τους. Ακόμα και αν δεν υπάρχει σωματική βία σε αυτή την περίπτωση. Τι σημαίνει για ένα παιδί να μεγαλώνει σε ένα τέτοιας μορφή σπίτι? Ο ίδιος ο νόμος λέει ότι τα παιδιά τα οποία μεγαλώνουν σε περιβάλλοντα που υπάρχει βία, και σε αυτή την περίπτωση μιλάμε για ενδοοικογενειακή βία, δηλαδή βία που μπορεί να μην αφορά άμεσα τα ίδια, αλλά τους δύο τους γονείς. Παρ' όλα αυτά όμως τα κάνει μάρτυρες και... Ακριβώς. Τα παιδιά αυτά είναι άμεσοι θεατές, είτε έχουν εμβληματική επαφή είτε με την ακοή τους, γιατί μπορεί να συμβαίνει σε ένα δωμάτιο και όχι μπροστά τους να εκτελήσεται κάποιο επεισόδιο. Ο νόμος λέει ότι είναι και τα ίδια θύματα. Και αυτό γιατί τα παιδιά είναι στο safe place τους, είναι στο σπίτι τους, στον οικείο τους χώρο και δεν μπορούν να φύγουν από εκεί. Άρα είναι μέσα σε ένα καθεστώς φόβου, αγωνίας. Και αυτό μετέπειτα στην ανάπτυξή του σίγουρα θα παίξει κάποιο ρόλο. Στις περισσότερες των περιπτώσεων τα παιδιά αυτά κουβαλάνε ένα τραύμα. Υπάρχουν όμως και άλλα παιδιά τα οποία καλούνται να παίξουν και άλλους ρόλους. Ψυχολόγος γονιών, φροντιστής μικρότερων αδελφών. Τι έχεις να μας πεις γι' αυτό? Αυτά τα παιδιά είναι τα παιδιά που λέμε ότι ουσιαστικά δεν ζουν το δικό τους ρόλο. Δεν ζουν το ρόλο του παιδιού, του ξέγνιας του παιδιού το οποίο μεγαλώνει σε ένα πλαίσιο το οποίο του δίνει το χώρο και το χρόνο να αναπτυχθεί έτσι όπως θα θέλαμε. Είναι λίγο παραπλήσιο με την ιστορία του παιδιού που συζητούσαμε για τον όρο παιδί, όπου ξεκινάει ως ο μικρός άνθρωπος αντί για παιδί. Ακριβώς. Και στην ουσία οι μικροί άνθρωποι πριν αναγνωριστούν ως παιδιά κάνανε την ζωή των ενηλίκων. Πηγαίναν στη δουλειά,
φορούσαν τα ίδια ρούχα. Ακόμα και σε πίνακες ζωγραφικής μπορούμε να τους δούμε να φοράνε ρούχα ενηλίκων ή να έχουν τις ίδιες εκφράσεις. Πολύ σωστά. Όντως, στο παρελθόν, κάποιους αιώνες πριν, δεν υπήρχε καν η έννοια του παιδιού. Ήταν όντως ο μικρός ενήλικας. Ναι. Και όπως ανέφερες πολύ σωστά, απεικονίζεται και αυτό. Και το έχουμε δηλαδή, είναι μια μαρτυρία. Μας έσωσε ο Ρουσό. Μας έσωσε ο Ρουσό, ακριβώς. Λοιπόν, σήμερα βλέπουμε πάρα πολλές φορές τα παιδιά να κηδεμονεύουν τα ίδια τους γονείς τους ή όπως ανέφερες να είναι οι ίδιοι ο ψυχολόγος του γονέα ή να είναι ο διαμεσολαβητής όταν έχουμε και σύγκρουση γονέων ή να είναι ακόμα και τροφός. Είτε γιατί το παιδί καλείται να εργαστεί για να υποστηρίξει την οικογένεια ή ακόμα και σε μια ίσως πολυμελή οικογένεια να μεγαλώνει τα μικρότερα αδέρφια. Αυτό σίγουρα κάτι του αφαιρεί, έτσι. Και σίγουρα δεν είναι αυτό που θα θέλαμε. Δηλαδή, εκεί πρέπει να παρέμβουμε, πρέπει να υποστηρίξουμε την οικογένεια, ώστε αυτό το παιδί να μείνει στο ρόλο που πρέπει να έχει. Ως παιδί. Ως παιδί. Όσο αφορά τα διαζύγια τώρα, θέλω να σε ρωτήσω. Τα παιδιά πολλές φορές καλούνται να πάρουν μέρος στο ποια πλευρά θα διαλέξουν. Σωστά. Πόσο τα επηρεάζει πραγματικά αυτό? Τα διαζύγια είναι ένα κεφάλαιο πάρα πολύ δύσκολο, γιατί τα παιδιά εκεί, όπως ανέφερες, καλούνται να πάρουν πλευρά. Δηλαδή, με ποιον γονέα θα συνταχθούν. Επίσης, σε κάποιες ηλικίες μεγαλύτερες, καλούνται και τα ίδια να αποφασίσουν με ποιον γονέα, βασικά όχι να αποφασίσουν, αλλά να εκδηλώσουν το θέλω τους με ποιον γονέα θέλουν να παραμείνουν μετά από ένα διαζύγιο. Αυτό είναι αρκετά στρεσογόνο για τα παιδιά, γιατί είναι πάρα πολύ δύσκολο να διαλέξουν τον έναν ή τον άλλον. Ακόμα και ένας γονέας, ένας από τους δύο που μπορεί να είναι πιο οξύθυμος, πιο κακός κτλ. Κακός εισαγωγικά, δεν πάβει να είναι ο γονέας. Τα παιδιά συνήθως τα περισσότερα αγαπούν τους γονείς τους και τους δύο γονείς, οπότε είναι εξαιρετικά στρεσογόνο κάτι τέτοιο για το παιδί. Το παιδί αισθάνεται ότι αν διαλέξει τον έναν θα πληγώσει τον άλλον, θα προδώσει τον άλλον, χάνεται η πίστη απέναντι στο γονέα και βλέπουμε και σήμερα ότι τα διαζύγια πάρα πολλές φορές έχουν και ένα δύσκολο κομμάτι από πλευράς των γονέων, ότι εργαλειοποιούν τα ίδια τα παιδιά. Δηλαδή βλέπουμε γονείς οι οποίοι χειραγωγούν τα παιδιά τους στο να αποφασίσουν ή να στραφούν εναντίον στον άλλον γονέα. Ναι. Έτσι. Τα τελευταία χρόνια που έχει ψηφιστεί η υποχρεωτική συνεπιμέλεια, έχουμε και πάρα πολλές περιπτώσεις που είναι ακόμα πιο δύσκολες για τα παιδιά. Παραδοσιακά η επιμέλεια συνήθως πήγαινε στη μητέρα. Αυτό βέβαια δεν αφαιρούσε δικαίωμα επικοινωνίας στον πατέρα. Όχι βέβαια, ούτε τη γονική μέρημνα. Και τις ώρες τέλος πάντων που το παιδί έβλεπε τον μπαμπά του και ο μπαμπάς έβλεπε το παιδί. Στο πλαίσιο της ισότητας ψηφίστηκε αυτό το νομοσχέδιο της υποχρεωτικής συνεπιμέλειας, το οποίο όμως ως ένα βαθμό φέρει και πάρα πολλά προβλήματα. Δηλαδή έχουμε περιπτώσεις γονέων που έχουν καταδικαστεί για ενδοοικογενειακή βία, ωστόσο έχουν συνεπιμέλεια. Τι θα πει αυτό? Μπορεί να μην ήταν τα παιδιά τα θύματα, αλλά είναι πάρα πολύ δύσκολη η επικοινωνία μεταξύ των δύο γονέων γύρω από αυτό. Επίσης, όταν έχουμε διαζύγια σε αντιδικία, αυτό είναι μόνο εις βάρος του παιδιού. Δηλαδή, αυτό το πράγμα δεν μπορεί να μην φτάσει στο να επηρεάσει ψυχολογικά το παιδί όταν έχουμε συνεχείς κατηγορίες από τον ένα γονέα στον άλλο, όταν έχουμε συνεχή δικαστήρια που μπορεί να πάρουν πάρα πολύ χρόνο γιατί παίρνουν αναβολές ή ξέρω εγώ μπορεί να ασκηθεί έφεση και το καθεξής. Όλο αυτό το πράγμα δεν μαζεύεται. Δεν μπορεί να περιοριστεί στην αίθουσα του δικαστηρίου ή στο τηλεφώνημα το οποίο το παιδί δεν θα ακούσει, δεν θα καταλάβει, δεν θα αισθανθεί ότι η μαμά του ή ο μπαμπάς του είναι πληγωμένος από όλο αυτό που συμβαίνει και δεν θα νιώσει και το ίδιο την ευθύνη ότι εγώ φταίω που αυτοί οι άνθρωποι μαλώνουν, ήρθαν στο τέλος της σχέσης τους και το καθεξής. Είναι πάρα πολύ δύσκολα τα διαζύγια και κυρίως γιατί το παιδί πολλές φορές αισθάνεται ότι αυτό είναι το πρόβλημα και οδηγηθήκαμε εκεί. Στις περιπτώσεις που έχουμε εργαλειοποίηση του τους γονείς είναι ακόμα χειρότερο γιατί δεν θα σταματήσει ποτέ. Πάνω σε αυτό που μας είπες τώρα, βλέπουμε πάρα πολλές περιπτώσεις στα social media και στα ΜΜΕ και εκτός από γνωστούς ανθρώπους βλέπουμε ρε παιδί μου και καθημερινούς ανθρώπους οι οποίοι δημοσιοποιούν τις διαμάχες τους με τους συζύγους τους.
στα social. Αυτή η διαμάχη δημόσια επηρεάζει διαφορετικά τα παιδιά. Πώς λειτουργεί? Ανέφερα προηγουμένως ότι το παιδί δεν μπορεί να μείνει ανεπηρέαστο από μια τέτοια κατάσταση. Ναι, αλλά όταν προβάλλεται αυτό το πράγμα Ακριβώς. και θα το δούμε πολύ περισσότεροι. Και είναι κάτι το οποίο δεν εξαφανίζεται. Δεν εξαφανίζεται, ακριβώς αυτό. Σε περιπτώσεις σε εισαγωγικά διάσημων διαζυγίων ή διάσημων συγκρούσεων οικογενειακών, έχουμε πολύ μεγαλύτερο αυτό που ανέφερα προηγουμένως ως αποτέλεσμα δυσμενές για τα παιδιά. Έτυχε πρόσφατα να παρακολουθώ τηλεόραση και να βλέπω την αγωνία ενός πατέρα, ο οποίος είναι σε αντιδικία με την πρώην σύζυγό του, να υπερασπιστεί τον εαυτό του, δημοσιεύοντας, Βάζοντας ένα ηχητικό. ακριβώς, προσπάθησε να χρησιμοποιήσει τον αέρα που του είχε δοθεί και να προβάλλει μέσω αυτού ένα ηχητικό, ένα βίντεο, κάτι τέτοιο, τέλος πάντων, το οποίο τελικά δεν έγινε. Αλλά, μπορούμε να δεχτούμε ότι ένας πατέρας μπορεί να έχει μια πρωτόδικη απόφαση η οποία τον καταδικάζει και να μην συμφωνεί με αυτήν. Έχει ασκήσει έφεση από ό,τι είδα. Από εκεί και πέρα όμως, το να μεγαλώνει και να δημοσιεύει και άλλα πράγματα αυτής της διαμάχης που είναι εσωτερική δική τους, της οικογένειας, στον τύπο, στα μουμοέ, στα social media, αυτό δεν θα φύγει ποτέ. Θα είναι για πάντα εκεί. Το παιδί αυτό, ό,τι ηλικία και να έχει σήμερα, θα μεγαλώσει. Και μικρό να είναι, θα μεγαλώσει και θα δει ότι όλη του η ζωή και αυτό το γεγονός, το οποίο είναι πάρα πολύ δύσκολο, δεν είναι χαρμόσυνο γεγονός, δεν είναι μια βάφτιση, μια φωτογράφηση, τέλος πάντων κάτι κτλ. Είναι κάτι πάρα πολύ δύσκολο που το επηρεάζει, θα είναι πάντα εκεί και θα το βλέπει μπροστά του. Θα συζητιέται από στόμα σε στόμα, όσοι δεν τον γνωρίζουν θα το μάθουν, θα μιλάνε πίσω και πλάι και μπροστά στο ίδιο το παιδί για αυτό το γεγονός. Ναι. Έτσι. Φανταστείτε λίγο το στρες που έχει αυτό το παιδί. Εννοείται, και ήθελα να κάνω τη σύγκριση, όσο και να με στεναχωρεί. Θυμάμαι παλιά, όταν ήμουνα εγώ μικρή, πόσο ταμπού ήταν που λέγανε οι γονείς τότε, αυτό εδώ το παιδί είναι χωρισμένοι οι γονείς του. Τώρα έχουμε περάσει από αυτή τη φάση στο τι γίνεται τελικά στο σπίτι αυτών των γονιών στα social. Ακριβώς. Και συζητιέται από όλους. Κοίταξε να δεις, στο παρελθόν το διαζύγιο γενικότερα θεωρούνταν αποτυχία κοινωνικά. Πολλές φορές λόγω εκκλησίας δεν φτάνανε και στο σημείο να πάρουν διαζύγιο. Συμφωνώ, αλλά περισσότερο υπήρχε κοινωνική κατακραυγή. Και το βάρος έπεφτε στη γυναίκα, ότι δεν μπόρεσε να κρατήσει το σπίτι της. Κλασικά. Δεν μπόρεσε να κρατήσει τον άντρα της, θεωρούνταν αποτυχημένη. Και υπήρχε και μια πάρα πολύ κακή λέξη, θα τη χαρακτήριζα, που χαρακτήριζε αυτή τη γυναίκα. Θέλεις να μας την πεις? Ζωντοχύρα. Έτσι. Βγάζει νόημα όλο αυτό. Την έλεγαν λοιπόν ζωντοχύρα και είχε αυτό το κοινωνικό στίγμα. Αυτό το πράγμα, άμα το φέρουμε και το πλαισιώσουμε γύρω από το παιδί, έχουμε αυτό που ανέφερες. Ένα παιδί που συζητάνε είναι χωρισμένων γονιών. Αυτό τι θα πει? Ότι από μόνο του είναι ευάλωτο. Γιατί έχει έναν από τους δύο γονείς, γιατί έχει συγκρούσει, γιατί πρέπει να τους συμπεριφερθούμε με άλλον τρόπο. Και ναι, μεν από τη μία αυτό είναι ok, γιατί ουσιαστικά ενεργούμε λίγο περισσότερο για να το προστατεύσουμε, αλλά από εκεί και πέρα του φερόμαστε διαφορετικά από ό,τι στα άλλα παιδιά. Το παιδί αυτό υφίσταται μια διάκριση εξαιτίας αυτής της κατάστασης. Συνήθως ενεργούμε με τρόπο να προστατεύσουμε αυτό το παιδί, αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι απαραίτητα θα προστατευτεί από άσχημες συμπεριφορές εξαιτίας αυτής της κατάστασης. Μιας που λέγαμε για τα social και τα ΜΜΕ, ήθελα να σε ρωτήσω επίσης. Βλέπουμε πολλές περιπτώσεις και υποθέσεις για την παιδική κακοποίηση, συγκεκριμένα για τη σεξουαλική κακοποίηση. Και πάντα βλέπουμε ότι η πλειοψηφία, η κακοποίηση βρίσκεται μέσα από το σπίτι, από κάποιο γνώριμο άνθρωπο, από το φιλικό περιβάλλον, είτε κάποιο συγγενή. Δεν θα μπορούσε να είναι και αλλιώς. Δηλαδή ένα παιδί σε ποιους χώρους κινείται? Κινείται στο σπίτι, στο σχολείο, στο φροντιστήριο. Ποιοι το πλαισιώνουν? Οι γονείς, οι παππούδες, συγγενείς, Οι γνωστοί. αυτοί που το φροντίζουν, οι φροντιστές του δηλαδή, ο γείτονας, η γειτόνισσα, άτομα δηλαδή τα οποία το παιδί εμπιστεύεται. Και αυτό είναι και ένα σημείο το οποίο δυσκολεύει πάρα πολύ στο να έρθουν στην επιφάνεια και να βγουν στο φως αυτές οι περιπτώσεις. Δηλαδή ένα παιδί που κακοποιείται σεξουαλικά ειδικά από ένα άτομο το οποίο λίγο
πριν συμβεί το γεγονός το εμπιστεύονταν, το γνώριζε, ήταν γνώριμο γι' αυτό, είναι πάρα πολύ δύσκολο να μιλήσει για αυτό το περιστατικό. Να ανοίξει το στόμα του και να ξεστομίσει κάποια πράγματα σε άλλα άτομα που εμπιστεύεται. Σκεφτείτε λίγο τη σύγκρουση. Εμπιστεύομαι ένα άτομο το οποίο με κακοποιεί και πρέπει να μιλήσω σε ένα άλλο άτομο που επίσης εμπιστεύομαι. Που μπορεί και αυτός να με κακοποιήσει. Δεν το ξέρουμε. Αλλά το παιδί επικρατεί μια σύγχυση. Επικρατεί μια σύγχυση, είναι συγχυσμένο ως προς όλη αυτή την κατάσταση που συμβαίνει. Δεν μπορεί να το διαχειριστεί εύκολα. Και επίσης, στις περιπτώσεις που αυτό θα καταφέρει να το ξεστομίσει, έχουμε και τον ακροατή, τον δέκτη του μηνύματος, ο οποίος πώς αντιδράσει. Θέλει να προστατεύσει το παιδί του, αλλά έχει σημασία και το τι θα του πει αυτό το παιδί. Ποια πρόσωπα θα κατηγορήσει, ώστε να αποδεχτεί αυτήν την κατάσταση, να πιστέψει το ίδιο του το παιδί, και είναι ανάλογο και την ηλικία. Ένα μικρό παιδί το πιστεύουμε ίσως λίγο πιο εύκολα. Ένα πιο μεγάλο παιδί στην εφηβεία ίσως να είναι λίγο πιο δύσκολο. Είναι όλα λάθος αυτά, έτσι. Μας λέει κάτι το παιδί και το παιδί το πιστευόμαστε. Ακόμα και πίσω να το πάρει, αυτό που δείχνουν οι έρευνες είναι ότι είναι αλήθεια το πρώτο που θα πει. Και στις περισσότερες των περιπτώσεων τα παιδιά το παίρνουν πίσω. Και αυτό δεν σημαίνει ότι ήταν ψέμα αυτό που είπαν. Έχει να κάνει με το γεγονός ότι το παιδί σε δεύτερη φάση, σε δεύτερη χρονική στιγμή θα νιώσει τύψεις για αυτό που είπε. Θα θέλει να προστατεύσει αυτόν τον άνθρωπο, γιατί ήταν ένα πρόσωπο εμπιστοσύνης. Και πολλές φορές έχει αισθήματα και απέναντι σε αυτόν. Δηλαδή μπορεί να είναι ο μπαμπάς, μπορεί να είναι ο παππούς, μπορεί να είναι ο θείος. Αναφέρομαι στο αντρικό γένος, γιατί στις περισσότερες περιπτώσεις αυτοί είναι οι δράστες. Έχουμε δει και πολλές μητέρες όμως. Και μητέρες έχουμε δει και πολλές δολοφόνους μητέρες. Με πολύ σημαντικά γεγονότα πρόσφατα. Ωστόσο, όλοι αυτοί οι άνθρωποι που είναι κακοποιητές, το παιδί τους έχει εμπιστευτεί και ίσως τους έχει αγαπήσει κιόλας. Οπότε θέλει να τους προστατεύσει στη συνέχεια. Γι' αυτό και παίρνει πίσω την κατάθεση την πρώτη του. Όταν λέω κατάθεση δεν αναφέρομαι μόνο σε ένα δικαστήριο. Όχι, προφανώς και στον ίδιο το γονιό. Στον ίδιο το γονέα, στο πρώτο άτομο που θα μιλήσει. Είπες πριν ότι πολλές φορές τα παιδιά ανακαλούν την κατάθεσή τους. Εγώ θέλω να σε ρωτήσω, συγκεκριμένα για την ελληνική κουλτούρα, ή δεν ξέρω αν μπορείς να μας τη συγκρίνεις και με άλλες. Γιατί είναι πολύ σημαντικό σε κάποιες περιπτώσεις να βάζουμε μπροστά την οικογενειακή εικόνα και αυτή η συγκάλυψη να γίνεται από τους ενήλικες. Αρχικά, σε ευχαριστώ για την ερώτηση που μου κάνεις. Στην Ελλάδα, ο θεσμός της οικογένειας είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Αναφέρεται ακόμα και στο Σύνταγμα. Είναι πάρα πολύ σημαντικό για εμάς να κρατάμε αυτό το θεσμό και όσο μπορούμε να γίνεται ακόμα και πιο ισχυρός. Μια τέτοια κατάσταση που μπορεί να συμβεί σε μια οικογένεια, δηλαδή μια κακοποιητική συμπεριφορά, πόσο δε μάλλον μια σεξουαλική συμπεριφορά, γιατί σεξουαλικά εγκλήματα συζητούσαμε προηγουμένως, έρχεται και αμαυρίζει την εικόνα της οικογένειας. Στην πλειοψηφία τους αυτά τα περιστατικά καταγγέλλονται και από αυτούς που ακούνε το παιδί. Είναι εξαιρετικά δύσκολο κάποιος να ακούσει το παιδί του έχει κακοποιηθεί και να μείνει άπραγος ή άπραγη απέναντι σε αυτό. Στις περιπτώσεις που συμβαίνει έχει να κάνει καθαρά με τις κοινωνικές πεποιθήσεις που έχει το άτομο αυτό, ότι θα διαλυθεί, ότι θα συζητηθεί, ότι αυτό που έχει συμβεί θα διαλύσει την εικόνα που έχει η οικογένεια προς τα έξω, ή ακόμα μπορεί και κάποιος λανθασμένα να πιστεύει ότι το παιδί του θα στιγματιστεί από αυτό. Ωστόσο αυτό δεν είναι σωστό, γιατί ένα παιδί το οποίο μας αναφέρει ένα τέτοιο γεγονός δεν μπορούμε να κάνουμε ότι δεν το ακούσαμε. Δεν μπορούμε να μην ασχοληθούμε με αυτό. Σκεφτείτε πώς θα νιώσει αυτό το παιδί αν έχει εμπιστευτεί κάποιον άνθρωπο να μιλήσει και αυτός ο άνθρωπος δεν κάνει κάτι. Και θα το πάω και λίγο παραπέρα και θα φύγω λίγο από την οικογένεια. Το παιδί μπορεί να μιλήσει και σε κάποιον τρίτο. Μπορεί να μιλήσει στο δάσκαλό του. Μπορεί να μιλήσει σε έναν καθηγητή του. Μπορεί να μιλήσει σε ένα φίλο του. Μπορεί να μιλήσει στη μαμά ενός φίλου του. Σκεφτείτε να μην έκανε τίποτα. Πόσο δε μάλλον αν ένα πρόσωπο μέσα στην οικογένεια δεν κάνει κάτι για να προστατεύσει την εικόνα της οικογένειας. Είναι εξαιρετικά σπάνιο, αλλά δεν μπορούμε να πούμε ότι δεν συμβαίνει.
και αν συμβαίνει έχει να κάνει καθαρά με τις κοινωνικές επιταγές που πρέπει όλοι να είμαστε πάρα πολύ σωστοί και να έχουμε πολύ ωραίες και μεγάλες και πολύ ζωηρές και χαρούμενες οικογένειες. Λέμε συχνά ότι η φτώχεια δεν είναι παραμέληση. Όμως θέλω να σε ρωτήσω πόσο συχνά οι κοινωνικές συνθήκες μετατρέπονται σε παραμέληση του παιδιού. Η φτώχεια από μόνη της δεν είναι παραμέληση όπως σωστά ανέφερες. Ωστόσο, νοικοκυριά που είναι σε καθεστώς φτώχειας είναι εξαιρετικά ευάλωτα νοικοκυριά. Δηλαδή, ένα παιδί το οποίο μεγαλώνει πιο φτωχικά από ένα άλλο παιδί που έχει μεγαλύτερες ανέσεις δεν σημαίνει ότι παραμελείται. Ωστόσο, μια οικογένεια που αντιμετωπίζει πολύ έντονα οικονομικά προβλήματα και οι γονείς δεν μπορούν να προσφέρουν στα παιδιά τους τα βασικά, δηλαδή θέρμανση, ρούχα, φαγητό, έτσι. Υγιεινή, ακριβώς, είναι πολύ πιο ευάλωτα νοικοκυριά. Πέρα λοιπόν ότι όλοι εμείς, οι κρατικές υπηρεσίες, αλλά και η κοινωνία των πολιτών και οι ίδιοι άνθρωποι, οι πολίτες δηλαδή, πρέπει να στραφούμε και να υποστηρίξουμε αυτές τις οικογένειες, πολλές φορές αποτυγχάνουμε. Αυτό έχει ως αποτέλεσμα αυτά τα νοικοκυριά, από την ευαλωτότητα που έχουν, να περνάνε και σε άλλα μέτρα. Δηλαδή βλέπουμε παιδική εργασία. Βλέπουμε παιδιά τα οποία βγαίνουν να εργαστούν. Βλέπουμε παιδιά τα οποία πέφτουν θύματα εκμετάλλευσης. Έτσι, έχουμε περιπτώσεις τέτοιες που έχουν απασχολήσει και τη δημοσιότητα. Έχουμε την περίπτωση του Κολονού, όπου έχουμε μια οικογένεια η οποία είναι εξαιρετικά ευάλωτη, μια οικογένεια η οποία είναι πολυμελής, που υπάρχει αδυναμία από τους γονείς. Και ένα 12χρονο παιδί πιάνει δουλειά. 12χρονο παιδί πιάνει δουλειά και πέφτει θύμα εκμετάλλευσης από τον εργοδότη του. Μιας που αναφέρθηκε σε αυτή την περίπτωση τώρα για την υπόθεση στον Κολονό. Βλέπω στα social media ότι πολλοί στοχοποιούν και το ίδιο το 12χρονο κορίτσι, λέγοντας το ότι πήγαινε με τη θέλησή της. Πράγμα που βρίσκω λάθος γιατί είναι ένα παιδί. Πες μου λίγο, ποιο είναι το κοινωνικό λάθος εδώ σε όλους όσους λένε ότι έχει ευθύνη και το παιδί? Αυτό καταρχάς είναι ένα επιχείρημα που χρησιμοποίησαν και οι ίδιοι οι παιδοβιαστές. Ότι το παιδί ήξερε τι έκανε και ότι ερχόταν με τη θέλησή του. Δεν μπορεί ένα παιδί 12 ετών να γνωρίζει τι κάνει όσον αφορά το συμφέρον του. Το παιδί αυτό προέρχεται από μια οικογένεια, όπως ανέφερα νωρίτερα, ευάλωτη και ουσιαστικά ξεκίνησε μια ενασχόληση με την προτροπή της μητέρας, επιλέχθηκε από όλα τα παιδιά της οικογένειας. Άρα διαλέχθηκε από τον εργοδότη, γιατί ήταν το πιο όμορφο για να εργαστεί εκεί. Και αφού μπήκε σε ένα πλαίσιο μιας κατάστασης που ο εργοδότης του ήταν ένα άτομο το οποίο είχε καθημερινή επαφή μαζί του, άρα άρχισε να είναι ένα γνώριμο πρόσωπο, στη συνέχεια ένα πρόσωπο εμπιστοσύνης, ένα πρόσωπο το οποίο του προσέφερε πράγματα που δεν μπορούσε η οικογένειά του, το παιδί. Όταν μάθαμε την υπόθεση ήταν 12 ετών, όταν ξεκίνησε η υπόθεση ήταν ακόμα μικρότερο. Άρα ένα παιδί σε αυτήν την ηλικία δεν έχει κρίση. Ένα παιδί σε αυτή την ηλικία δεν μπορεί να αξιολογήσει αυτή η πρακτική είναι σωστή ή λάθος. Ακολουθεί αυτό που του λένε τα άτομα που το φροντίζουν, οι φροντιστές. Όπως μας είπες, τα άτομα που εμπιστεύεται. Ακριβώς, τα άτομα εμπιστοσύνης. Και που αναπτύσσει συναισθήματα γι' αυτά. Ακριβώς. Γιατί του δίνουν κάτι. Είναι σαν και αυτό που λέμε το αστείο που ξεγελάμε τα παιδιά με καραμέλες. Ακριβώς. Το παιδί αυτό έπαιρνε τα λάγματα. Έπαιρνε χρήματα, έπαιρνε ό,τι ήθελε μέσα από τον χώρο εργασίας του. Πράγματα τα οποία στερούνταν η οικογένειά του να του πάρει. Η οικογένειά του για να του τα δώσει. Οπότε αυτό το παιδί ουσιαστικά έμαθε από τους μεγαλύτερους, από τον μεγαλύτερο, πώς πρέπει να συμπεριφέρεται. Και έπρατε λοιπόν με βάση τις επιταγές του ίδιου, όχι τις δικές του. Αν είχε αξιολογική κρίση θα συζητούσαμε διαφορετικά άμα ήταν έναν λίγο, γι' αυτό και ο νόμος το προστατεύει. Έτσι, ωστόσο, σε αυτή την περίπτωση δεν υπάρχει προστασία αυτού του παιδιού, ακόμα και από τις αρχές. Δηλαδή έχουμε δει τόσο πολύ να έχει εκτεθεί αυτή η υπόθεση στον τύπο, καταθέσεις, να φεύγουν αυτούσιες και να βγαίνουν σε τηλεοπτικές εκπομπές και παραμένουν στον αέρα, στο διαδίκτυο, όλα αυτά, έτσι. Το παιδί αυτό έχει δώσει τόσες και τόσες πολλές καταθέσεις. Είναι επιτρεπτό αυτό σαν παιδί? Υποτίθεται ότι στη χώρα αυτή έχουμε ένα πλαίσιο προστασίας για αυτές τις περιπτώσεις. Γιατί δηλαδή, φαντάζομαι ότι δεν είναι ένα περιβάλλον για ένα παιδί το οποίο θα πρέπει συνέχεια να πηγαίνει για καταθέσεις.
έχει δημιουργηθεί το σπίτι του παιδιού. Τι θα πει σπίτι παιδιού? Το σπίτι παιδιού είναι μία δομή όπου μια τέτοια περίπτωση το παιδί θα πάει εκεί, θα νιώσει ασφάλεια και θα δώσει μία και μοναδική κατάθεση. Έχει πάει αυτό το παιδί σε σπίτι παιδιού? Και το παιδί ήταν συνεχώς στη Γαδά. Σε ένα χώρο. Γι' αυτό σε ρωτάω αν επιτρέπεται. Σε ένα χώρο που είναι όλο γραφεία αστυνομική και άλλοι υποψήφοι κατάδικοι. Να πάει να δώσει κατάθεση σε κάτι τέτοιο. Σε κανένα περιβάλλον το οποίο θα νιώσει άνετα και θα πει ξανά και ξανά και ξανά αυτό τα ίδια πέρασε. πράγματα. Έτσι. Όχι, σε αυτή την υπόθεση έχουν πάει σχεδόν όλα λάθος. Θα σε πάω σε μια άλλη υπόθεση, όπου εγώ βρίσκω πολλά κοινά, άλλου βελληνικούς. Η υπόθεση Epstein. Γίνεται χαμός στα social media. Υπάρχουν πραγματικά κοινά? Υπάρχουν κοινά, αλλά στα social media τι ακριβώς είναι αυτό που απασχολεί? Απασχολούν τα θύματα ή οι θύτες? Θεωρώ ότι όλο αυτό γίνεται για τους θύτες, λόγω του ότι είναι επιφανής. Και δυστυχώς ξεχνάμε ότι υπάρχουν τα θύματα. Ακριβώς αυτό. Στην περίπτωση που αναφέρεις, που είναι κάτι πολύ μεγαλύτερο, σχεδόν παγκόσμιο, όσον αφορά τουλάχιστον το δυτικό κόσμο, έτσι, έχουμε μια περίπτωση σωματεμπορίας ανθρώπων και πολλών από αυτών ανήλικων ανθρώπων, από ένα πρόσωπο το οποίο ουσιαστικά τι έκανε χάρες σε πολύ ισχυρούς ανθρώπους και στη συνέχεια τους εκβίαζε για δικά του ωφέλη. Λοιπόν, έχει κοινά με την περίπτωση του Κολονού, γιατί στην περίπτωση του Κολονού έχουμε πάρα πολλούς κακοποιητές, οι οποίοι ήταν επίσης επιφανείς. Είχαν ένα στάτους, ένα επαγγελματικό στάτους, είχαν διασυνδέσεις, ήταν ισχυροί άντρες όλοι αυτοί. Και αυτό το είδαμε και στις καταθέσεις τους. Δηλαδή, ανέφεραν ότι εγώ είμαι αυτός, είμαι εκείνος, είμαι ο άλλος και δεν είναι δυνατόν εγώ να έχω κάνει αυτό και το καθεξής. Δυστυχώς, αυτές τις περιπτώσεις ασχολούμαστε με το μέγεθος που έχει η προσωπικότητα της κάθε περίπτωσης και όχι με τα θύματα. Στην περίπτωση του Κολονού ασχοληθήκαμε με την ίδια την ανήλικη και κατηγορήσαμε την ίδια για τις πράξεις που συνέβησαν. Άρα πάμε εδώ στη δευτερογενή θυματοποίηση. Ακριβώς. Στην περίπτωση την άλλη, με το σκάνδαλο αυτό του Epstein, δεν έχουμε ασχοληθεί με τα θύματα. Νομίζω καθόλου. Το μόνο που απασχόλησε από τα social media που είδα εγώ. Και εκεί είναι και πάρα πολλά. Αλήθεια. Έτσι. Το μόνο που έγινε στα social από ό,τι είδα είναι ότι βγήκαν άπειρα memes. Και στην ουσία. Τον ίδιο εννοείς και τα θύματα? Όχι, δεν αναφέρονται πουθενά τα θύματα. Για τον ίδιο και για όλους τους επιφανείς. Ακριβώς. Ναι. Μόνο αυτό. Ναι, γιατί πάλι αυτό όλο χρησιμοποιείται για τους επιφανείς. Για να βλάψουμε αυτούς. Έβλεπα, αν δεν κάνω λάθος, πριν λίγες μέρες, μία συνέντευξη μάλλον της Hillary Clinton που συνεχώς τη ρωτούσαν για τον άντρα της, για το σκάνδαλο αυτό. Κανένας δεν ασχολήθηκε με τα θύματα, που ήταν πάρα πολλά. Δυστυχώς οι περιπτώσεις αυτές που φτάνουν στη δημοσιότητα και έχουν να κάνουν με σεξουαλικά εγκλήματα είναι περισσότερο στο να απασχολήσουν την κοινή γνώμη, να προσεγγίσουν κοινό και να χαρίσουν τηλεθέαση, νούμερα, κλικς. Κάτι τέτοιο. Άρα το θέμα γίνεται κίτρινος τύπος. Κίτρινος τύπος, exactly. Θέλω να αλλάξουμε λίγο τώρα το θέμα και θέλω να πάμε στο σχολείο. Θέλω να σε ρωτήσω. Το σχολείο είναι και αυτός ένας χώρος όπου μπορούμε να δούμε αν όντως υπάρχουν προβλήματα σε οικογένειες, προβλήματα στα παιδιά, κακοποίηση. Θέλω να σε ρωτήσω πόσο έτοιμο είναι το εκπαιδευτικό μας σύστημα να το αντιμετωπίσει αυτό. Αν δηλαδή έχουν αλλάξει τα πράγματα από παλιότερα. Η αλήθεια είναι στο παρελθόν ότι το σχολείο και η εκπαιδευτική, όπως και σήμερα, είναι άτομα τα οποία έρχονται σε επαφή με παιδιά που θα τους εκμυστηρευτούν κάτι τέτοιο, αλλά στο παρελθόν ίσως δεν είχαν και τα εργαλεία και δεν υπήρχε και νομοθεσία που να τους προστατεύσει ώστε να δράσουν για το συμφέρον του παιδιού. Η αλήθεια είναι ότι τα τελευταία χρόνια ολοένα και περισσότερο εκπαιδευτικοί είναι πολύ πιο ευαισθητοποιημένοι και ενημερωμένοι με συνεχείς μετεκπαιδεύσεις πάνω σε αυτά τα θέματα, στο θέμα της παιδικής προστασίας, των δικαιωμάτων του παιδιού. Υπάρχουν πάρα πολλά σχέδια και πρωτόκολλα για να προστατεύσεις ένα τέτοιο παιδί και να χειριστείς μια τέτοια κατάσταση. Και έρχεται και το ίδιο το κράτος πλέον και υποχρεώνει τον εκπαιδευτικό να καταγγείλει ο ίδιος αυτό το οποίο είτε έπεσε στην αντίληψή του ή το ίδιο το παιδί του είπε, του εκμυστηρεύτηκε. Στο νόμο 3500 του 2006 υπήρχε αυτό, είναι ο νόμος για την ενδοοικογενειακή βία, αλλά πλέον με την επικαιροποίηση αυτού του νόμου δίνεται και το ακαταδίωκτο
ως προς τον εκπαιδευτικό. Οπότε καλύπτουν στην ουσία και τους εκπαιδευτικούς. Ο ίδιος δεν υπάρχει λόγος να φοβηθεί στο να μιλήσει ή να πάει να καταγγείλει στις αρχές. Γιατί υπήρχαν πολλές περιπτώσεις παλιότερα Φυσικά. που μόλις έπαιρνε μέρος σε κάτι ένας εκπαιδευτικός, προσπαθούσε να βοηθήσει, δεχόταν πάρα πολλές απειλές. Έχουμε δει στην τηλεόραση και ακόμα και σωματική βία σε εκπαιδευτικούς από γονείς. Φυσικά. Ναι, οπότε είναι καλυμμένοι τώρα και οι εκπαιδευτικοί. Είναι καλυμμένοι στο πλαίσιο αυτό της αντιδικίας με τον άνθρωπο τον οποίο καταγγέλει το παιδί, που συνήθως είναι κάποιος από τους γονείς. Αυτό που ένας εκπαιδευτικός οφείλει να κάνει, λοιπόν, μιας και αναφερόμαστε σε αυτό, αναφέρουμε λίγο και το πρωτόκολλο, είναι να ακούσει το παιδί. Φυσικά, σε καμία των περιπτώσεων δεν πρέπει να του υποσχεθεί ότι δεν θα δράσει ή ότι δεν θα μιλήσει σε τρίτους για αυτό που θα του πει. Γιατί σκεφτείτε να πω εγώ σε ένα παιδί που ακούω αυτά που μου λέει ότι δεν θα το πω σε κανένα και αμέσως να πάω να το πω για να το προστατεύσω, ότι και από εμένα θα εισπράξει ματέωση. Οπότε δεν πρέπει να του πω ότι αυτό θα μείνει μεταξύ μας, αλλά πρέπει να το ενδυναμώσω όσο μπορώ και αν όχι εκείνη τη στιγμή, σε δεύτερο χρόνο, και να του πω ότι είμαι δίπλα σου, ότι μαζί θα το ξεπεράσουμε αυτό, ότι θα ζητήσουμε και βοήθεια, έτσι το παιδί να καταλάβει ότι αυτό το πράγμα κάπως θα ανοίξει και να είναι και λίγο προετοιμασμένο, και στη συνέχεια ο εκπαιδευτικός αυτός οφείλει να απευθυνθεί στον υπεύθυνο της σχολικής μονάδας, που στις περισσότερες περιπτώσεις είναι ο διευθυντής, και αυτός με τη σειρά του να ενημερώσει τις αστυνομικές και τις αγγελικές αρχές. Και από εκεί και πέρα η υπόθεση θα πάρει το δρόμο της. Αν αυτά που αναφέρει το παιδί είναι αλήθεια ή όχι, θα εξακριβωθούν. Κρίνονται από αλλού. Ακριβώς. Ναι. Στην Ελλάδα γενικά βλέπουμε περιπτώσεις κακοποίησης που σοκάρει για λίγες εβδομάδες την κοινωνία και μετά βλέπουμε ότι όλοι μαζεύονται. Γιατί οι κοινωνίες βλέπουμε να αντιδρούν έντονα στιγμιαία, αλλά δεν αλλάζουν πραγματικά. Αυτό θα έλεγα ότι έχει δύο άξονες που πρέπει να αναφέρουμε για να απαντήσουμε. Το ένα έχει να κάνει με το τι ακούμε και το πόσο σοκαριστικό ή όχι είναι αυτό, και το πόσο αμέσως θα έρθει η επόμενη είδηση που θα ξεπεράσει την προηγούμενη, οπότε θα ασχοληθούμε με την άλλη. Και ως προς την αλλαγή των νοοτροπιών, ώστε να αλλάξει μια κοινωνία, αυτό είναι κάτι το οποίο γίνεται, αλλά σίγουρα γίνεται πάρα πολύ αργά. Γιατί για να αλλάξει η κοινωνία πρέπει να αλλάξουμε εμείς. Πόσο εύκολα αλλάζουμε εμείς, πόσο εύκολα μετακινούμαστε εμείς από τις δικές μας πεποιθήσεις, τα πιστεύω μας και τα θέλω μας. Πρέπει να αλλάξουμε εμείς για να αλλάξει η κοινότητα, η κοινωνία, ολόκληρο το κοινωνικό σύνολο, έτσι ώστε να αλλάξει αυτό που λέμε το σύστημα. Δεν είναι ότι δεν αλλάζει, απλά αλλάζει πάρα πολύ αργά. Δεν μπορούμε να πούμε ότι ως κοινωνία σήμερα το 2026 είμαστε οι ίδιοι με το 2010 ή με το 2000 ή με το 1990, έτσι, σε όλα αυτά τα ζητήματα που αναφερθήκαμε σήμερα. Αλλά σίγουρα αυτή η αλλαγή δεν μπορεί να αποτυπωθεί και σίγουρα δεν μπορεί να παρατηρηθεί από τη μια μέρα στην άλλη. Θέλει πάρα πολύ χρόνο. Και θέλει όλοι εμείς να κάνουμε κάτι γι' αυτό. Πρέπει όλοι εμείς να στραφούμε προς τη σωστή πλευρά. Κλείνοντας, θα ήθελα να σου ζητήσω μια χάρη. Γνωρίζω την πορεία σου τόσα χρόνια, ξέρω ακριβώς με τι ασχολείσαι και ειλικρινά σε θαυμάζω πάρα πολύ για το έργο που κάνεις. Ξέρω ότι εργάζεσαι με ευάλωτες οικογένειες, όπως παλιότερα και με κακοποιημένες γυναίκες. Θα ήθελα να σε ρωτήσω κάτι προσωπικό. Μπορείς να μας μοιραστείς μια ιστορία που έκανε το Ματθαίο να πει το ότι πρέπει να συνεχίσω να κάνω αυτή τη δουλειά για να βοηθάω τον κόσμο να γίνει καλύτερος? Είναι δύσκολο να απαντήσω αυτή την ερώτηση με κάτι πάρα πολύ συγκεκριμένο. Αλλά υπάρχουν περιπτώσεις, υπάρχουν δηλαδή περιστατικά τα οποία έχω χειριστεί, τα οποία με έκαναν να αισθανθώ εγώ ότι δεν μπορώ να υποστηρίξω. Αυτό ήταν το πιο δύσκολο κομμάτι για εμένα. Δηλαδή υπήρχαν περιπτώσεις που ενώ όλα πήγαιναν by the book, ως προς τις κινήσεις που έπρεπε να κάνουμε, ως προς το πρωτόκολλο που έπρεπε να ακολουθήσουμε, υπάρχουν φορές που δεν μπορείς να τους υποστηρίξεις.
Και το πρόβλημα αυτό είναι πολυπαραγωγικό. Δηλαδή δεν έχει να κάνει ότι εγώ ή κάποιος άλλος ήμασταν ανεπαρκείς. Δεν έχει να κάνει ότι κάποιοι άλλοι μπορεί να μην έκαναν κάποιες κινήσεις που έπρεπε να κάνουν. Μπορεί όλο το σύστημα προστασίας που υπάρχει να θέλει να βοηθήσει και στο τέλος αυτό να μην γίνεται. Αυτές είναι περιπτώσεις πάρα πολύ δύσκολες που εμένα ως επαγγελματία με έκαναν να πεισμώσω αυτό που είπες και να θέλω να προσπαθήσω περισσότερο. Δυστυχώς αυτά όσα που συζητήσαμε σήμερα δεν είναι εύκολα. Σίγουρα δεν είναι. Γεγονότα που καλείσαι να υπερασπιστείς και να προστατεύσεις. Μιλάμε για ηλικίες πολύ εύθραστες, τρυφερές, μιλάμε για ανηλικότητα, μιλάμε για ευθύνη απέναντι στο παιδί, ευθύνη που έχουν οι ίδιοι γονείς, που πολλές φορές αδυνατούν, που καλείται η πολιτεία να παρέμβει, αλλά και η πολιτεία πάρα πολλές φορές δεν καταφέρνει να προστατεύσει αυτά τα παιδιά. Υπάρχει έλλειψη δομών υποστήριξης, υπάρχουν παιδιά που πρέπει να πάνε σε ένα άλλο πλαίσιο και καταλήγουμε στο να είναι σε νοσοκομεία για πάρα πολύ καιρό μέχρι να βρεθεί μια θέση. Μου έχει τύχει ως καθηγήτρια σε ψυχιατρική κλινική. Λοιπόν αυτό και λες σε αυτή την περίπτωση είναι καλύτερα το παιδί να είναι στο νοσοκομείο 2 μήνες ή να είναι στο σπίτι του με τα όποια προβλήματα, αν δεν είναι τόσο σημαντικά, αλλά είναι και σημαντικά. Ότι τα παιδιά προτιμούσαν να είναι εκεί από το να είναι στο σπίτι τους. Ναι, γιατί τα προβλήματα, ακόμα και ελαφριά να είναι, όταν έχουν διάρκεια, παραμένουν να είναι, μάλλον καταλήγουν να είναι πάρα πολύ δύσκολα. Σκέψου λίγο αυτό που πολλές φορές χρησιμοποιούν οι ψυχολόγοι και λένε βλέπεις το ποτήρι μισογεμάτο, το κρατάω εδώ πέρα ή μισοάδιο. Ναι. Δεν έχει σημασία πώς το βλέπεις. Γιατί όσο πιο πολύ κρατάς αυτό το ποτήρι, τόσο πιο πολύ κουράζεσαι. Το βάρος θα κουράσει το χέρι σου. Είναι ο χρόνος. Το οποίο μπορεί να είναι μικρό σε εισαγωγικά, αλλά είναι χρόνιο, μπορεί να είναι πάρα πολύ τραυματικό, σαν να ήταν ένα στιγμιαίο ή μάλλον ένα μοναδικό δύσκολο περιστατικό. Αυτά τα δύσκολα περιστατικά λοιπόν που εμείς καλούμαστε να υποστηρίξουμε, υπάρχουν φορές που δεν μπορούμε να τα καταφέρουμε. Για πάρα πολλούς λόγους όπως ανέφερα. Αυτά είναι που εμένα προσωπικά με πεισμώνουν και θέλω να παραμείνω σε αυτό τον τομέα, ο οποίος είναι δύσκολος και απαιτητικός, γιατί μέσα από τη δουλειά μου θεωρώ και εγώ ότι μπορώ να προσφέρω. Και τώρα στις περιπτώσεις παιδικής, ας πούμε, προστασίας, αυτό θεωρώ ότι επιτυγχάνεται περισσότερο σε σχέση με την προηγούμενη μου δουλειά που ήμουν στο τομέα των ενδοοικογενειακών συγκρούσεων και της υποστήριξης των γενικών θυμάτων βίας, γιατί εκεί πέρα ουσιαστικά έχεις να κάνεις με ενήλικες που έπρεπε οι ίδιοι να υπερασπιστούν τον εαυτό τους, τα παιδιά τα υπερασπιζόμαστε εμείς. Ένιωθες ματέωση από πάρα πολλές περιπτώσεις ως επαγγελματίας, ενώ ότι προσπάθησες, αλλά στο τέλος την απόφαση παίρνει κάποιος άλλος και πολλές φορές η απόφαση δεν είναι αυτό που θέλουμε, όχι εμείς. Καταλαβαίνω. Έτσι, αυτό που είναι προς το συμφέρον του ίδιου του ατόμου. Αλλά έλεγες ότι αν έχω καταφέρει να βοηθήσω και να υποστηρίξω σε εισαγωγικά να σώσω έστω και ένα άτομο, αξίζει να κάνω αυτό που θέλω. Το ίδιο αυτό ισχύει και για αυτό που κάνω σήμερα με τα παιδιά. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και εγώ ευχαριστώ.